Μόλις φτάσαμε σε έναν παραδοσιακό οικισμό της Άντισσας, ονομάζεται Τζήθρα. Σκοπεύουμε να συναντηθούμε με όσους κατοίκους έχουν απομείνει στο χωριό. Πρόκειται για ένα ερειπωμένο χωριό, εδώ και πολλές δεκαετίες. Θέλουμε να μοιραστούν μαζί μας τόσο κομμάτια της καθημερινότητάς τους, όσο και κομμάτια της ιστορίας του τόπου. Λέω αυτό εδώ ήταν για κατεδάφιση. Αλλά λέω άστο σε τηρήσω λίγο. Επειδή τι ήταν το συναίσθημα. Είχε μείνει εδώ ο αργαλιός της μάνας μου. Και όσο σκεφτόμουν ότι θα πέσει το σπίτι να μείνει μέσα ο αργαλιός μου, μου σφιγγόταν η ψυχή μου. Θα ρίξει μόνο γι' αυτό τον αργαλιό ότι το στήριξα να μην πέσει. Παπάς μου το δίπλωμα του πόρτα και άθυρα και τέτοια. Εδώ το κατόγια. Γενικώς όλο πάνω κάτω, στους κατεδάφιση. Έχεις Γεννήθηκα εδώ, έζησα μέχρι τα 21 μου. Με μικρές διακοπές. Λίγο πήγα μετά κάποια στιγμή στη Σύρο, λίγο πήγα, επειδή ήταν η αδερφή μου δασκάλα εκεί, λίγο πήγα στη Θεσσαλονίκη, κάνα χρονάκι έτσι. Μέχρι τα 21 μου ήμουν εδώ. Το χωριό το θυμάσαι στα καλά του? Στα καλά του, πολύ καλά του όχι. Εγώ όταν πήγα πρώτη δημοτικού έγινε εδώ ένα μονοθέσιο σχολείο που μαζευτήκαμε καμιά 20 παιδάκια. Εγώ πρώτη πήγα, έκτη βγήκα, Άντισσα δεν γνώρισα. Δεν ήξερα πάντα, πήγαινα μόνο αν με έστελναν στο μπακάλι, ας πούμε. Αλλιώς δεν ήξερα. Ή κανένα κατηχητικό πολύ σπανίως. Εδώ, με το δάσκαλο το Σπύρο, μέσα στην εκκλησία. Και μετά από 2-3 χρόνια υποθέτω από μένα έκλεισε πάλι το σχολείο και τα παιδιά πήγαιναν με ένα ταξί στην Άντισσα. Αυτοί που ερχόμαστε το καλοκαίρι είμαστε όλοι, επειδή βγήκαμε και λίγο πιο έξω και ήρθαμε και εδώ, καταλαβαίνουμε ποιες είναι οι αξίες του τόπου, ας πούμε. Αυτά που εκτιμάμε εμείς. Την ηρεμία, την ησυχία τη βραδινή, το ότι είναι κοντά σε θάλασσες αν θες να πας και τα λοιπά. Είναι ένα δεδομένα, γιατί εμείς φύγαμε διότι δεν υπήρχε αυτό. Είναι η ώρα που μαζεύετε το καφενείο. Εδώ μαζεύεστε? Ναι. Δεν το πιστεύω. Γιατί να κάνουμε αφού δεν υπάρχει. Είναι γνωστή. Όχι, λέω ότι δεν πιστεύω ότι πέσανε πάνω στο καφενείο. Καλημέρα παιδιά. Ύστερα. Καλημέρα, ύστερα. Κάτσε. Ρώτο, έλα εδώ. Δεν άρχισε οπότε με πτώση. Ύστερα από τη δεκαετία του 60 άρχισε η ιστορική μετανάστευση προς την Αθήνα κυρίως και ο πληθυσμός μειώθηκε κατακόρυφα. Το 11 είχε 7 οικογένειες εδώ, 7 κατοίκους εδώ. Και το 21, τελευταία υπογραφή, είχε μόνο 4 σπίτια. Διαθέτουν γέρους. Τώρα αυτοί πια όταν πεθάνουν. Ναι. Ήταν ο ποταμός ο Βούλγαρης. Είχε ανοσία πολύ. Με τις μητενιούς τους έλεγαν τσιτρινιάρδες τους έλεγαν οι Ανδυσσέοι. Ήταν από ανοσία. Ή και μαραζλίδες. Μαραζλίδες. Δεν το έχω ακούσει. Μαράζι. Μαράζι. Είχα συναντήσει έναν Αντισσέο που είχε έρθει να μου κάνει μια δουλειά στη Θεσσαλονίκη και μου είπε κάτσε να σου πω. Δεν πάω πια στην Τζήθρα γιατί είναι ποταμός και κάτι μαραζλίδες και είναι παλαβωμός. Ναι, είναι το βλέπεις και τα τρελαίνεσαι. Υπάρχουν στιγμές πολύ όμορφες εδώ στη Τζήθρα, σε αυτά τα απομονωμένο χωριουδάκι που οι πιο πολλοί του περιφρονούν, διότι δεν έχει ανθρώπους και έχουν μαζευτεί όλοι, ας πούμε, πάνω στην Άντισσα που τη θεωρούν κάτι ξεχωριστό επειδή έχει τα μαγαζιά και το ένα και το άλλο. Όμως σήμερα όταν υπάρχει το αυτοκίνητο έχεις πρόσβαση παντού να πας, παιδί μου. Οπότε είναι μεγάλο πλεονέκτημα να ζεις σε ένα τέτοιο τόπο ήσυχο με όλες τις ομορφιές αυτές που μπορεί κάθε άνθρωπος να τις εκτιμήσει. Πίσω μου είναι η εκκλησία του Αγίου Νικολάου και το
το κτίριο, η αίθουσα που υπάρχει στο πλάι της εκκλησίας είναι παλιά σχολική τάξη, από ό,τι μας είπαν οι ντόπιοι. Οπότε δεν γινόταν τα μαθήματα τότε που το χωριό ακόμα είχε κόσμο. Είναι πάρα πολύ παλιά εκκλησία. Έχει μέσα μια εικόνα που μας είπαν ότι είναι από το 1455. Τώρα... Καταρχάς είναι όλα κλειδωμένα. Αλλά γενικά και εδώ επικρατεί μια οργάνωση, δηλαδή κάποιος έρχεται, κόβει τα φόρτα, ποτίζει, κάτι υπάρχει, δεν είναι τελείως ερημιά. Υπάρχει ένα μονοπάτι αρχικά, το οποίο ενώνει την Τζήθρα με την Άντισσα. Και ήταν η έξοδός μας αυτή σαν παιδιά. Δηλαδή, πέραν το ότι μας φέραν πεζοπορίες εδώ με το σχολείο, ερχόμασταν και πάρα πολύ συχνά τα απογεύματα μόνοι μας. Είτε για να μαζέψουμε στον δρόμο μανιτάρια, παράγκια και τέτοια, και καταλήγαμε εδώ, είτε γιατί θέλαμε να έρθουμε μόνο εδώ. Οπότε είναι πολύ σημαντικό που τελικά καταφέρουμε να κάνουμε αυτό το βίντεο εδώ στην Τζήθρα και να δείξουμε όλες τις πτυχές. Έχει και άλλους ανθρώπους πιο μέσα που ξέρουν πολλά πράγματα να μας πούν. Έχουμε και το γόνο εδώ, έχει μια εκκλησία ακόμα. Φεύγανε όλοι, ναι. Έτσι σιγά σιγά εγκατασταθήκανε στην Αθήνα, στα κέντρα, ξέρω. Τώρα όμως βλέπω ότι αρχίζουν πολλοί νέοι που το σκέφτονται και έρχονται. Και εγώ ήρθα ένα καλοκαίρι και δεν ξανά έφυγα. Λέω δεν ξαναφεύγω Αθήνα, 30 χρόνια είμαι στην Αθήνα. Κάθομαι 7 μήνες. Α, ναι. Τώρα έχετε ακόμα μέλλον ή ολοκληρώνετε? Έχω μέλλον 2 μήνες ακόμα. Α, τέλεια, τέλεια. Πρέπει να είναι πολύ ωραία πάντως. Εγώ έχω ζηλέψει. Απλά μπορείς να είσαι πιο δραστήρια από ό,τι άμα είσαι σε μια πόλη. Οπότε αυτό το εκμεταλλεύομαι. Ασχολούμαι με τη γεωργία. Okay. Έχουμε ένα πακτέ εδώ 600 μέτρα παρακάτω, μόνο ανέβα κατέβα, είναι γυμναστική. Πηγαίνω πρωί βράδυ, φυτεύω. Φέτος δεν πέτυχα, άλλα χρόνια είχα μεγάλη παραγωγή, μοίραζα και στους άλλους, κράταγα και για μένα, αλλά φέτος απέτυχα. Σήμερα και δεν είπα τέτοια όστρακα, πήγαιναν άνθρωποι και τα ήταν θρασινοί ήταν οι άνθρωποι, από τον Γαμπαδά, ας πούμε, η τελευταία κατοικία τους ήρθαν εδώ. Και συνέχεια κατέβηκαν και έπαιρναν τέτοια. Σήμερα δεν υπάρχουν τέτοια όστρακα, εμείς τα είχαμε παιχνίδι μικρά και τώρα είχαμε κατσίκες και παίζανε. Τι θα κάνεις το χειμώνα, θα κάτσεις εδώ ή θα παγιέσεις? Σου πάνε εδώ. Μόνιμα. Δεν πάω. Δεν πάει, δεν έρχεται, δεν θέλει. Γιατί να Αθήνα, επειδή μου. Καταρχάς πέρσι ήσουν εδώ. Πιο πες πήγα στην Αθήνα, αντί πιο πες, αντί πιο πες, αντί πιο πες. Πέρσι ήταν εδώ. Πέρσι λέγω δεν θα πάω, δεν πήγα. Ναι, αλλά δεν εσύ πια η μοναξιά. Το. Έχω παρέα. Γιατί ρε παιδί παραβώνεις τόσο πολύ με Τζήθρα? Γιατί έχεις τέτοιο έρωτα πια με Τζήθρα? Εδώ είναι το σπίτι, παιδί μου. Καταρχάς. Όπου ζεις έτσι πατρίς. Εδώ δεν είναι το σπίτι μου. Λοιπόν. Πού πάω στην Αθήνα, παντρίζομαι στο κλωβί. Κλωβιά είναι η Αθήνα, τι είναι. Κάθεσαι μες στο κλωβί. Άντε, εδώ πέρα θα βγω έξω, θα πάω να προπατήξω λίγο όσο μπορώ. Θα πέρασε ένας άνθρωπος να πούμε μια κουβέντα, θα πιούμε ένα καφέ. Ναι. Το χειμώνα πώς είστε εδώ πέρα, είστε πολλά? 5-6-7 το χειμώνα, τώρα είμαστε πολλοί. Τώρα είναι καλοκαίρι, γι' αυτό. Ναι, τώρα το καλοκαίρι πλακώζα μαζεμένοι. Πιο καλά είναι το χειμώνα ή το καλοκαίρι? Και τι προτιμάς? Για μένα το ίδιο είναι. Λοιπόν, ναι, βάλουμε, έτσι είναι η ζωή. Η ζωή λέει, πρέπει να έχει περιπέτειες για να είναι γλυκιά. Άμα δεν είναι γλυκιά. Τι θα κάνω. Φτιάξουμε και το φαΐ μας. Η πιο ωραία Τζήθρα εσείς. Και όλα στα νιάτα βλέπω τώρα.
Τώρα παιδάκι μου, Η αμμορφιά δεν είναι μόνο στο πρόσωπο, είναι σε πολλά.